Νομίζεις ότι ξέρεις τον Bluey? Η σειρά είναι γεμάτη με κρυφές λεπτομέρειες που οι περισσότεροι θαυμαστές δεν προσέχουν καθόλου. Εδώ είναι τα μυστικά που πρέπει να δεις. 1. Ο Πρέτζελ έχει 2 μαμάδες. Σε μια σκηνή στην τάξη, τα παιδιά μιλάνε για κατοικίδια και σνακ. Ο Πρέτζελ αναφέρει τις μαμάδες του, ενώ μιλάει για το ινδικό του χειρίδιο που το έσκασε. Ναι, όπως όταν το ινδικό μου χειρίδιο το έσκασε, η μαμά μου είπε ότι μπορεί να επιστρέψει. Το λέει γρήγορα, οπότε πολλοί θεατές μπορεί να μην το προσέξουν με την πρώτη. Η σειρά δεν το παρουσιάζει ως κάτι σημαντικό. Η οικογένεια του Πρέτζελ παρουσιάζεται ως ένα φυσιολογικό κομμάτι της καθημερινής ζωής. Με αυτόν τον τρόπο, η Bluey δείχνει διαφορετικούς τύπους οικογενειών, χωρίς να σταματάει την ιστορία για να εξηγήσει κάτι. 2. Stranger Things. Στο επεισόδιο Τραμπάλα, η Τσίλι και η μαμά της Πομπομ μιλάνε ήσυχα ενώ τα παιδιά παίζουν. Οι φωνές τους χαμηλώνουν όταν μιλάνε για μια σειρά. Και οι δύο λένε κάτι σαν «Α». Ελπίζω να σε φέρουν πίσω στην 4η σεζόν. Ναι, το ελπίζω. Δεν έχεις δει το τρέιλερ, μαμά? Αναφέρουν έναν χαρακτήρα και ένα μέρος που είναι χιονισμένο και μακρινό. Οι θαυμαστές του Stranger Things θα καταλάβουν τι εννοούν. Η διασκέδαση σε αυτή τη σκηνή προέρχεται από το να βλέπεις 2 μαμάδες να απολαμβάνουν τον ίδιο ενθουσιασμό που νιώθουν οι θαυμαστές όταν εμφανίζεται ένα νέο teaser. Δείχνει μια μικρή σύνδεση ανάμεσα στο πάρκο της Bluey και έναν κόσμο γεμάτο μυστήρια. 3. Η Bluey μαθαίνει πολεμικές τέχνες. Ένα βράδυ, η οικογένεια βγάζει τα σκουπίδια. Η Bluey φοράει μια στολή καράτε. Στην αρχή, η ζώνη της είναι λευκή. Αργότερα, γίνεται κίτρινη, καθώς εξασκείται και εξελίσσεται. Η σειρά δεν τονίζει αυτή την αλλαγή. Αυτό παρουσιάζεται διακριτικά, επιτρέποντας τους θεατές να παρατηρήσουν την πρόοδο της Bluey με την πάροδο του χρόνου. Είναι μια μικρή λεπτομέρεια που δείχνει τι κάνει η Bluey έξω από την κύρια ιστορία. 4. Ένα φιλικό σκίτσο. Στην αρχή του επεισοδίου Bingo, βλέπουμε το δωμάτιο της Bingo. Στον τοίχο υπάρχει ένα σχέδιο της Bluey και του φίλου της Angelique να χαμογελούν μαζί. Αυτό το σχέδιο είναι σημαντικό, γιατί μας θυμίζει το ταξίδι τους για κάμπινγκ. Στη σειρά, το ίδιο σχέδιο εμφανίζεται ξανά, ενώ η οικογένεια μιλάει για τη γιορτή της μητέρας. Βρίσκεται στο ίδιο σημείο στον τοίχο. Αυτό δείχνει ότι η Bluey θυμάται ακόμα τον φίλο της και το ταξίδι. Στο αρχικό επεισόδιο, βλέπουμε σιρόπι σφενδάμου στο τραπέζι, κάτι που υποδηλώνει ότι ο Ζαν-Λικ είναι Γαλλοκαναδός. Το να βλέπουμε ξανά το σχέδιο δείχνει πόσο πολύ εκτιμά η Bluey τη φιλία της. 5. Τα 101 σκυλιά της Δαλματίας. Στο επεισόδιο «Χταπόδι», η ιστορία μεταφέρεται στο σπίτι της Chloe. Το σπίτι είναι μοντέρνο και λάμπει κάτω από τον ήλιο. Ο αριθμός στην πόρτα είναι 101, που αποτελεί ένα μικρό στοιχείο. Η οικογένεια της Chloe είναι μια οικογένεια δαλματιών και ο αριθμός του σπιτιού είναι μια αναφορά στην ιστορία 101 Δαλματίας. Αυτή η λεπτομέρεια είναι εύκολο να περάσει απαρατήρητη, αλλά ανταμείβει τους θεατές που θυμούνται την κλασική ιστορία. 6. Έχουμε ξανασυναντήσει τον Bucky Dunstan. Στο το σημάδι υπάρχει ένας φιλικός μεσίτης με το όνομα Bucky Dunstan. Είχε γνωρίσει τον Bandit πριν από πολύ καιρό, όταν ο Bandit ήταν νέος. Ένας συμμαθητής είχε πει κάτι που έκανε τον Bandit να σταματήσει να ζωγραφίζει για λίγο. Αυτός ο συμμαθητής λεγόταν Bucky Dunstan. Όταν ο Bandit μιλάει για αυτόν στο Δράκος, φαίνεται εκείνη η ανάμνηση. Και αργότερα, ο Bucky επιστρέφει ως ενήλικας. Το παρελθόν μεταξύ τους εξηγεί γιατί ο Bandit αντιδρά όπως αντιδρά. 7. Οι κρυμμένες αναφορές της Bluey. Κρυμμένα στα παιχνίδια. Μερικά παιχνίδια στον κόσμο της Bluey αναφέρονται σε πραγματικά παιχνίδια. Ο Chattermax μερικές φορές δείχνει την ίδια ενέργεια με ένα παιχνίδι Furby. Το μικρό αυτοκινητάκι της Bluey θυμίζει στους θεατές ένα cozy κουπέ. Η πόλη Πάπη έχει όνομα παρόμοιο με μια διάσημη σειρά παιχνιδιών. Μερικά παιχνίδια μοιάζουν με χαρακτήρες από παιχνίδια ή ταινίες. Για παράδειγμα, ένα λούτρινο μοιάζει με τον Sans από το Undertale και μια μπάλα με αστέρι εμφανίζεται από το Toy Store. Αυτά τα παιχνίδια κάνουν τις σκηνές παιχνιδιού πιο διασκεδαστικές για τους θεατές που τα προσέχουν. 8. Η Bingo παίζει ένα γνώριμο παιχνίδι στο αυτοκίνητο, στο επεισόδιο «Το σημάδι». Η οικογένεια περιμένει στο αυτοκίνητο. Η Bingo κινεί τα δάχτυλά της πάνω στο παράθυρο, πηδώντας από το ένα αντικείμενο στο άλλο. Αυτό είναι το ίδιο παιχνίδι που της έμαθε η Τσίλι σε ένα ταξίδι,
όταν τα τάμπλετ είχαν μείνει στο σπίτι. Το παιχνίδι είναι απλό, αλλά διασκεδαστικό. Το να βλέπεις την Bingo να το παίζει ξανά δείχνει πως μικρά παιχνίδια μπορούν να μείνουν στα παιδιά. Είναι μια ζεστή υπενθύμηση μικρών παραδόσεων. 9. Indiana Jones. Σε μια σκηνή, ο Bandit και τα κορίτσια τρέχουν σε έναν διάδρομο. Ο Bandit κυλάει μια μεγάλη μπάλα γιόγκα προς το μέρος τους. Αυτό είναι αναφορά στους κυνηγούς της χαμένης Κιβωτού. Μάλιστα, ονομάζει το παιχνίδι κυνηγή. Η κυλιόμενη μπάλα μοιάζει με τη διάσημη σκηνή με τον βράχο από την ταινία. Αργότερα ο Bandit λέει χωρίς εισιτήριο και πετάει την Bluey πάνω σε ένα πουφ. Δεν έχω. Αυτό είναι παρόμοιο με το πως ο Ινδιάνα πετάει έναν κακό από ένα ζέπελιν. Τα παιδιά απολαμβάνουν την καταδίωξη, ενώ οι ενήλικες προσέχουν τις αναφορές. 10. Ο άρχοντας των δαχτυλιδιών. Στο επεισόδιο, η Bingo τρέχει προς τον Bandit με το φτερωτό ραβδί της. Ο Bandit τεντώνει το χέρι του και φωνάζει «Δεν θα περάσεις». Το σαλόνι τότε μοιάζει με τη φλεγόμενη γέφυρα από τον άρχοντα των δαχτυλιδιών. Αργότερα υπάρχει άλλη μία αναφορά, όταν ο παππούς κρύβεται με τα κορίτσια στις ρίζες του δέντρου. Ο τρόπος που είναι στημένο το πλάνο μοιάζει με τη σκηνή όπου οι 4 Χόμπιτ κρύβονται από ένα σκοτεινό καβαλάρι. Τα στριμμένα κλαδιά και οι ακίνητοι χαρακτήρες αναπαριστούν τη στιγμή από την ταινία, χωρίς να το κάνουν προφανές. 11. Long Dog. Τα Long Dogs είναι από τις πιο διασκεδαστικές κρυφές λεπτομέρειες του Bluey. Εμφανίζονται σε πολλά σημεία. Σε ράφια, πίσω από παιχνίδια, σε ντουλάπια, παράθυρα και ακόμα και σε γιορτινές σκηνές. Μερικοί έχουν ρίγες, μερικοί φορούν πάνες, μερικοί έχουν μικροσκοπικά σκουφάκια Άγιου Βασίλη. Είναι εύκολο να τους χάσεις, γιατί αναμειγνύονται με το φόντο. Το να βρίσκεις ένα Long Dog είναι σαν να βρίσκεις ένα μικρό θησαυρό που συνδέει διαφορετικά επεισόδια. Είναι σχεδόν σαν η σειρά να έχει έναν μυστικό χάρτη κρυμμένο στις σκηνές. 12. Ο Bluey λατρεύει να κάνει αναφορές σε άλλα δημοφιλή μέσα. Μερικές φορές η σειρά Bluey κάνει αναφορές σε άλλες ιστορίες ή ταινίες. Η σειρά μπορεί να περιλαμβάνει μια μικρή αναφορά στον Oz, τον Indiana Jones ή τους Pink Floyd. Αυτές οι αναφορές δεν κυριαρχούν στην ιστορία. Είναι εύκολο για τους ενήλικες να τις παρατηρήσουν. Τα παιδιά μπορούν να απολαύσουν το επεισόδιο χωρίς να τις καταλαβαίνουν. Αυτό κάνει τη σειρά διασκεδαστική για όλες τις ηλικίες. 13. Ο Τζακ και ο Ράστι θέλουν να παίξουν στρατιωτάκια. Αφού η Καλύψο τελειώσει να λέει μια ιστορία, ο Τζακ και ο Ράστι ζητούν να παίξουν ξανά στρατιωτάκια. Αυτό μοιάζει με μια προηγούμενη περιπέτεια, όπου ο Τζακ έμαθε να συγκεντρώνεται, ακολουθώντας το ήρεμο και γεμάτο αυτοπεποίθηση παράδειγμα του Ράστι. Ο ενθουσιασμός τους δείχνει πόσο σημαντική ήταν εκείνη η προηγούμενη στιγμή για αυτούς. Αν και δεν αναφέρεται ξανά ότι ο πατέρας του Ράστι υπηρετεί μακριά, η ιστορία υπενθυμίζει στους θεατές τον δεσμό που έχτισαν τα αγόρια παίζοντας μαζί. 40. Η πινακίδα κυκλοφορίας έχει ένα κρυφό μήνυμα. Το αυτοκίνητο της οικογένειας Χίλερ έχει μια κρυφή λεπτομέρεια στην πινακίδα κυκλοφορίας του. Γράφει 419 HLR. Πολλοί θαυμαστές πιστεύουν ότι αυτό είναι μια αναφορά σε ένα απαλό γαλάζιο χρώμα που ταιριάζει στην οικογένεια Χίλερ. Η σειρά δεν το επισημαίνει ποτέ, αλλά μόλις το προσέξουν οι θεατές, γίνεται ένα μικρό εσωτερικό αστείο. Η πινακίδα εμφανίζεται διακριτικά σε πολλά επεισόδια, προσθέτοντας λίγη επιπλέον διασκέδαση για τους παρατηρητικούς θεατές. 15. Τα έξυπνα κρυμμένα στοιχεία της Bluey. Η Bluey έχει πολλές μικρές κρυμμένες λεπτομέρειες σε κάθε επεισόδιο. Μια μπάλα του τένις μερικές φορές κυλάει σε μια σκηνή χωρίς να την προσέξει κανείς. Ένα μακρόστενο παιχνίδι σκύλος μπορεί να εμφανιστεί σε ένα ράφι. Αυτές οι λεπτομέρειες είναι διακριτικές και δεν αποσπούν την προσοχή από την κύρια ιστορία. Τα παιδιά μπορούν να χαίρονται όταν εντοπίζουν την μπάλα. Οι ενήλικες απολαμβάνουν να παρατηρούν μικρά αντικείμενα στο φόντο. Κάθε κρυμμένο αντικείμενο προσθέτει λίγη επιπλέον διασκέδαση στην ιστορία. 16. Τα μουσικά γούστα της Τσίλι. Όταν η Τσίλι επιστρέφει από το τζόκινγκ, η συσκευή αναπαραγωγής μουσικής της έχει ένα σχέδιο πρίσματος. Μοιάζει με το διάσημο εξώφυλλο άλμπουμ των Pink Floyd. Η εκδοχή με το σκυλί είναι διακριτική. Τα παιδιά μπορεί να μην το προσέξουν, αλλά οι ενήλικες μπορούν να καταλάβουν την αναφορά. Αυτή η απλή σκηνή τζόκινγκ δείχνει λίγα πράγματα για τα προσωπικά γούστα και την προσωπικότητα της Τσίλι. 17. Fire Emblem. Κρυμμένη αναφορά.
Στο Hammerbarn υπάρχουν πολλά αστεία στο φόντο. Μία κρυφή λεπτομέρεια είναι μια σειρά από ετικέτες αντικειμένων που ταιριάζουν με ονόματα από τη σειρά Fire Emblem. Εμφανίζονται πολύ γρήγορα σε ένα ράφι καροτσιού αγορών. Οι περισσότεροι θεατές δεν το προσέχουν. Οι δημιουργοί κινουμένων σχεδίων το συμπεριέλαβαν αυτό ως μια διακριτική αναφορά στη σειρά. Είναι κρυμμένο σε μία από τις πιο πολυσύχναστες σκηνές στο κατάστημα. 18. Τα χρήματα της νεράιδας των δοντιών. Το χαρτονόμισμα των $5 που παίρνει η Bluey από την νεράιδα των δοντιών δεν εξαφανίζεται μετά από ένα επεισόδιο. Εμφανίζεται ξανά σε άλλα επεισόδια. Το βλέπουμε σε τσέπες, καπέλα, το μπολ ενός μουσικού του δρόμου και αλλού. Το μικρό αυτοκόλλητο στο χαρτονόμισμα βοηθά τους θεατές να το εντοπίζουν. Οι θαυμαστές απολαμβάνουν να βρίσκουν πού θα εμφανιστεί στη συνέχεια. Αυτό δημιουργεί μια μικρή ιστορία στο παρασκήνιο που κινείται διακριτικά στον κόσμο της Bluey, ενώ η οικογένεια συνεχίζει τις καθημερινές της περιπέτειες. 19. Η ομάδα των γατών. Στο επεισόδιο όπου η οικογένεια Hiller ετοιμάζεται για το γάμο, ακούμε τη Chili, τον Bandit και τον Stripe να τραγουδούν ένα μικρό τραγούδι που τελειώνει με τη φράση «Η ομάδα των γατών». Ομάδα γάτας! Αν κοιτάξουμε προσεκτικά γύρω από το σπίτι, μπορούμε να παρατηρήσουμε αυτοκόλλητα ομάδας γάτας στους τοίχους, ένα μαγνήτη στο ψυγείο και ακόμη και ένα κρεβατάκι παιχνιδιού με εικόνες της ομάδας γάτας. Η μουσική που παίζει στο παρασκήνιο είναι από τη φανταστική εκπομπή «Ομάδα γάτας» και έχει ακόμη και ένα μικρό σόλο κιθάρας και ήχους νιαουρίσματος. Φαίνεται πως η εκπομπή ήθελε να δείξει ότι η Bluey και οι φίλοι της απολαμβάνουν και αυτοί μικρές τηλεοπτικές περιπέτειες, όπως ακριβώς κάνουν τα παιδιά στην πραγματική ζωή. Τα αντικείμενα της ομάδας γάτας εμφανίζονται σε αρκετά επεισόδια, αλλά είναι εύκολο να τα χάσεις αν δεν προσέχεις. 20. Οι γονείς του Winton και των Τεριέ βρίσκουν το δικό τους ευτυχισμένο τέλος. Στο φόντο άλλων επεισοδίων μπορούμε να παρατηρήσουμε τον πατέρα του Winton, Κορνίλιο, και τη μητέρα των Τεριέ να αρχίζουν να έρχονται κοντά. Σε προηγούμενα επεισόδια είδαμε τον Κορνίλιο να βγαίνει ραντεβού με διάφορα σκυλιά και φαινόταν λίγο λυπημένος. Στο επεισόδιο της τρίτης σεζόν Τέλειος, κοιτάζει λυπημένος σε ένα πικνίκ, κάτι που υποδηλώνει ότι τα πράγματα δεν πήγαιναν καλά. Αλλά στο επεισόδιο Κατάστημα τηλεοράσεων, βλέπουμε τον Κορνίλιο και τη μαμά του Τεριέ να περνούν χρόνο μαζί. Και στο τέλος του επεισοδίου Το Σημάδι, φεύγουν μαζί με τα παιδιά στο πίσω κάθισμα. Αυτές ήταν μερικές μόνο από τις κρυφές λεπτομέρειες που εντοπίσαμε στο Bluey. Ποια σε εξέπληξε περισσότερο ή μήπως παρατήρησες κάποια που δεν αναφέραμε? Πες μας στα σχόλια από κάτω και όπως πάντα θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.